αρχηγή. Έλα έξω, αρχηγή. Βίντεο τραβάτε ρε. Ναι ρε. Εγώ φωτογραφία. Εγώ βίντεο. Ωραία, αυτά παίζει, έτσι. Κάνω και zoom στο... Σηκώθηκε το κρεβάτι τώρα και πού. Χρήστο θα βγεις. Έλα έξω, αρχηγή. Έλα έξω, αρχηγή. Η νέα νόση των κύριων. Έχει τη νέα γρήπη. Βγήκε έξω το γουρουνάκι. Πώς αισθάνεσαι μετά την νόση των κύριων? Είμαι πολύ συγκεκριμένος, γιατί εμένα δεν με πήρε η μικρή πτυχίο. Το ποιο είναι εσύ το πρώτο κρούσμα? Έχω ακούσει κάτι τέτοιο, αλλά έμαθα ότι είχε καλά 3 σου μόλα σου. Πώς αισθάνεστε? Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Δεν φοβάσαι να πεις κατάσταση να παίξω βάση να μην κολλήσει τον κόσμο. Τώρα και πρέπει να ακούσω. Τελικά επιβίωσες εσύ ο Ιωσ. Μόνο εδώ. Ρε παιδιά, μην μπαίνετε μπροστά στις κάμερες. Εσείς από το Star φύγετε από εκεί. Κάτι πώς το πάμε. Τι γνώμη έχετε για τον Ατλέτικο Μαδρίτης? Πιστεύω ότι σε αίσθηση είναι ασχόλη είναι καλύτερη. Μάλιστα. Τέλος. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Τα σπιτιά, Μετάδοση.